να κάτσω. Δεν ξέρω, αυτό το κόκκινο σακάκι που είχα δεν μου το δίνετε. Θα το ρίξει. Α, τώρα το θες. Πάρα πολύ. Έχει τώρα το πολύ θες. κρύο εδώ μέσα. Κρυώνω. Κρυώνω. Και το σκουφί θα Τι βάλω. θα βάλεις και σκουφό. Αφού δεν. Παιδιά, Θες ένα ξέρεις πρεσί, ότι έχω αγάπη, μια ευαισθησία γούνα. στο κεφάλι μου. Λοιπόν, εδώ μέσα υπάρχει αυτό το κρύο. Δεν το θέλω. Αχ, και Δεν το ξαφνικά. Είναι σαν να την έχουμε βγάλει έξω από το στούντιο και είναι μόνη τη και κρυώνει. Μα δεν το θέλω. Μα Και πάει και καταλαβαίνετε, κανονίζει κύριε αυτό και Σολομού, βάζει τι περνάω. το κρύο. Να σου πω Αν μπεις κάτι, μες στο Μαρία μου. καμαρίνι της, είναι σάουνα. Ξέρω. Σε βάφουν, ξεβάφει σε 1 λεπτά. Αχ, Παναγία μου. το Τώρα που καλύτερο είσαι μου. εδώ Ναι. και μιλάμε για Μέντε το φουέρτε. podcast και όλα αυτά τα πράγματα, Ναι. θέλεις να κάνουμε ένα podcast μαζί? Έλα, για πες. Όταν λες podcast να κάνουμε τι. Θα Κοίταξε, χτυπήσει κάποιο τηλέφωνο. εμάς μας παίρνουν αρκετοί άνθρωποι. Αλήθεια. Ναι. Μην Και πεις μας- τα πιστικά μας, αφού και κάνει. μας- Κάνω Να κι τα εγώ, θα κλέψει. πάρω ιδέες. Για πες. Να μας Και μας κλέψει. μιλάνε για τα θέματά τους και θέλουν να συζητήσουν μαζί μας. Πολύ ωραία. Γνωρίζοντας Μήπως εμείς πρέπει να ότι αλλάξουμε θα έρθεις ντύσιμο. εσύ εδώ, συζητήσαμε με κάποιους ανθρώπους και είπαμε ότι θα θέλατε να μιλήσετε με τη Μαρία Σολομού. Και έχουμε λοιπόν συγκεκριμένη γραμμή που θέλει διακαώς να μιλήσει μαζί σου. Ω, Θέλεις? Βεβαίως. Οκ. Θεούλη Θα μου. μας πάρει τους πελάτες του, μην τρελείσαι. Βάζουμε τα χεράκια μας, βγάλουμε τα ματάκια μας. Και τι, έχουμε Τώρα που μου ανταγωνισμό με τη αρέσει. Μαρία. Μα την έφερες εδώ πέρα να μας φέρει δουλειά. Παιδιά, το podcast το κάνει όποιος θέλει, όπως Ναι, θέλει. καλά. Τώρα που δεν ήθελες εσύ. Καλησπέρα Ναι, σας. μου λένε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, από πού πάρα έρχεστε? Αυτό ρωτάω. Από πού παίρνετε? Έρχομαι από τον Πειραιά. Καλύφθηκα. Είμαι ο Χρήστος. Ωραία. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σου Μαριά. Πολύ χαίρομαι Χαίρομαι που πάρα έχεις πολύ. πρόβλημα κι είσαι αγόρι, γιατί εμένα συνήθως μου έρχονται όλες οι γυναίκες, κατάλαβες. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω πρόβλημα. Έχω μία σκέψη Ναι. η οποία νιώθω ότι μπορεί να βοηθήσει την ελληνική κοινωνία και επειδή είστε άνθρωποι με άποψη ήθελα τη γνώμη σας. Βέβαια. Λοιπόν, η βασική μου ιδέα είναι ότι πρέπει να γίνει ένας νόμος όπου να γίνονται οι γάμοι με ημερομηνία λήξης. Είναι φίλος μου το παιδί, αυτό το ξέρω. Όχι, Α, όχι, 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 εννοώ. όχι, όχι. Αποκλείεται, γνωριζόμαστε. Σε έχει πάρει ενώ Όχι, δεν τηλέφωνο γνωρίζω. πάλι? Όχι. Δεν γνωριζόμαστε, Χρήστο. Όχι, όχι. Πού το άκουσες αυτό? Δυστυχώς δεν σε έχω γνωρίσει. Πού το έχεις ακούσει αυτό για τους γάμους? Δεν το έχω ακούσει κάπου. Ήταν μια ιδέα δικιά μου. Έτσι καθόμουν, γιατί είμαι κι εγώ άνθρωπος χωρισμένος τέλος πάντων. Ναι. Και κάποια στιγμή σκέφτηκα ότι ίσως πώς είναι τα διαβατήρια που λήγουν στην πενταετία, στην δεκαετία. Πώς Στα είναι το πόσα δίπλωμα χρόνια να οδήγησης. λήξει ο γάμος? Κοίτα, η αρχική μου ιδέα είναι στα 10 χρόνια. Α, Σιγά. 10. Όταν Η πρώτη λέτε να δεκαετία Τι λύγει δεν το κάνετε εξάμηνο και να με ανανεώνετε? οψιόν να ανανεωθεί, έτσι, όχι να Ναι. το καθαρίσετε. Ακριβώς. Ναι. Χρήστο μου. Λοιπόν, η ιδέα είναι η εξής, Στα Χρήστο βγες. μου. Οι άνθρωποι που παντρεύονται να είναι όπως το δίπλωμα, αυτό το δίπλωμα οδήγησης, αλλά όχι στα 10. Τα 10 μου φαίνονται λίγο λίγα. Να είναι στα 20 χρόνια. Εδώ αγγλιάζονται, φιλιούνται για κάποιο δικό τους λόγο. Στα 20 χρόνια με οψιόν ανανέωσης. Voilà. Ψώμεθα. Κοίτα, Αυτό. η δικιά μου ιδέα Ναι. είναι στη δεκαετία, Ναι. 2-3 μήνες πριν συμπληρωθεί το όριο που Το λέμε, δεκάρικο, ναι. το δεκάρικο, το ζευγάρι Ναι. να περνάει από κάποιους ειδικούς, ψυχολόγους, σύμβουλους γάμου κτλ. Είτε μεμονωμένα είτε και μαζί. Ναι. Οι άνθρωποι αυτοί να κάνουν μια εισήγηση στο ζευγάρι ότι παιδιά καλό θα είναι να συνεχίσετε ή καλό θα είναι να χωρίσετε ή υπάρχουν αυτά τα συγκεκριμένα προβλήματα, δείτε τα. Ναι. Και από εκεί και πέρα το ζευγάρι να επιλέγει Γιατί 10 αν θα χρόνια? συνεχίσει τον έγαμο 2 ή αν 10 χρόνια αποφασίσει μόνο. να χωρίσει, θα παίρνει απλά ένα χρόνια χαρτί για ανανέωση. την επόμενη μέρα και θα 6 μήνες. κάνει ο καθένας τη ζωή του. Σαν την Κοίτα, αδίπλο- και εγώ συμφωνώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω τώρα γιατί Τι λέει συμφωνείς, ο ρε Ηλίας. αγάπη μου, μη σου αρχίζω το ελληνικό. 10 χρόνια. 10 χρόνια σου φαίνονται πολλά, Βέβαια, το καλό είναι να. Πώς είναι η άδειοπλοφορία? Ανά 5 6 χρόνια. μήνες και να Ανά ανανεώνεται. 6 μήνες ανανεώνει το γάμο. Γιατί είναι πιο σεξι αυτό. Δεν βαριέται. Μίλα και εσύ λίγο, σε παρακαλώ. Ναι, Τώρα, παιδιά, να σας πω κάτι. Εγώ νομίζω ότι αυτό θα μπορεί βέβαια είναι τη Σολομού Ναι, το της podcast, Μαρίας τώρα είναι. δεν Γι' αυτό πειράζει. αφήνω τη Μαρία και δεν πετάγομαι σαν και σένα. Ας τη Μαρία να το κάνει. Σαν τι, σαν ποια δεν Είπα σαν πετάγεσαι, και σένα. Όχι, πες το. Τώρα λοιπόν να βγει ο νόμος ότι αν έχει συμπληρώσει, εγώ είχα πει για 20 χρόνια. Στα 20 εντάξει, λύεται η συνεδρίαση. Δηλαδή, αν εγώ παντρευτώ τώρα στα 90, θα λυθεί.
Δεν γίνεται. Είναι υπερβολικό. Παιδί μου, υποτίθεται ότι παντρεύεσαι Δεν είναι σεξι, με κυρία οψιόν Σολομού ότι θα μείνει με τον άλλον. Δεν πα να παντρευτεί. Γιατί λε, εντάξει, χωρίζω σε 5 χρόνια. Όσο όμως έχει σχέση, για να μην χαλάει ο γάμος, ξέρεις ότι αυτό θα λήξει 6 μήνες. Συγγνώμη, παιδιά. Σε 6 μήνες πολλή δουλειά. Το ξεχνά 6 μήνες. Συγγνώμη, Παντρεύεσαι με οψιόν. Το οψιόν. γράψαμε στα Παντρεύεσαι καρύδια μας. με τη σκέψη οψιόν ότι δεν χωρισμό. θα χωρίσεις. Συγγνώμη, γιατί παντρεύεσαι. Ναι. Γιατί πα στην εκκλησία και υπογράφει είμαι αυτό την το κυρία Σολομού. ρημαντοχαρτί. Είμαι την κυρία Γιατί? Σολομού. Για πολλούς λόγους παντρεύεσαι. Πε μου έναν. Ναι. Αν κρίνω εξιδίων για το πάρτι. Α, για το πάρτι. Εγώ μπορώ να κάνω ωραιότατο πάρτι χωρί Και το να έχει event. πέσει. Ο άνθρωπο ακούει εντωμεταξύ και περιμένει. να Όχι, κάνουμε μαζί ένα μας απόγευμα. είναι. Απλά δεν είναι εδώ κοντά όχι, μας. μαζί είναι σας- μαζί δια σας τηλεφώνου. είναι. Το Και πάρτι μπορώ να το κάνω χωρί γάμο. Ρε παιδί μου, μπορεί Σε εκεί μία επέτειο. να έχεις φλασάρει και να γουστάρεις εκείνη τη φάση με αυτόν τον άνθρωπο, κάπως να το κάνεις πιο γκραντιλίκι, κάπως να δεθείς με έναν τρόπο τυπικό, ξέρω εγώ τι, και το κάνεις. Αυτό τι σημαίνει, ότι επειδή εκείνη την ώρα που περνάμε τη φάση αυτή, έχεις στο μυαλό σου ότι θα είσαι για πάντα με έναν άνθρωπο, εγώ δεν μπορώ να το Εμένα, σκεφτώ. Όχι, ρε παιδί μου, αλλά όταν Θα παντρεύεσαι. παρέσω Εγώ κατάθλιψη. είμαι τελείως εναντίον σου αυτή τη στιγμή. Εγώ συμφωνώ, Χρήστο μου, μαζί σου. 10 χρόνια, 10 χρόνια. Είχα πει 20 εγώ σε ένα podcast Πω, μου. πω. Γιατί Το θεωρώ 20 ότι είναι πολύ, ρε αγάπη. Και λέγανε Και καλά για μετά- τα κομπλιμέντα και για το μετά, podcast. Ανά πενταετία, ανά πενταετία μπορεί να γίνεται η ίδια διαδικασία. Βεβαίω. Ανανέωση. Αυτό είναι πάρα πολύ κουραστικό, παιδιά, τώρα να έχω να θυμηθώ την πενταετία, μην φύγω από την δεν το πενταετία. θυμηθείς Να εσύ. ανανεώσω. Θα τη θυμηθεί Θα αυτό το που δεν θυμηθεί αυτό που θέλει να χωρίσει. Α, και αν δεν Ναι. πας να κάνεις ανανέωση, τελειώνει, έτσι. φύγει. Κοίταξε να δει. Τελειώνει, ναι. Όπως Α, το ωραίο ρεύμα. είναι Σε παίρνουμε αυτό. τηλέφωνο, θα σα κόψουμε το ρεύμα. Και αν ξέρω κάτι. ξεχαστείς, αγάπη, Ναι. και δεν το. Αν Θα ξεχαστείς, σας κόβουμε παιδιά. τη σχέση. Και να καταλάβω την πρόταση. Αν ξεχαστεί κάποιος και δεν κάνει ανανέωση, έχει χωρίσει αυτομάτως. Δεν είναι σε ισχύ, ας πούμε. όχι Πρέπει να πας απαραίτητα. να κάνεις και την ανανέωσή σου. Μπορεί να έχεις ένα μήνα περιθώριο, όπως είναι με όλα αυτά που κάνεις στο αυτοκίνητο. Ακριβώς. Ωραίο είναι αυτό. Μ' τα αρέσει, τέτοια. μ' αρέσει. Ωραίο δεν Όχι, είναι αυτό. Συμφωνώ. Στην Αμερική παντρεύονται. Έφυγε αυτός, παιδιά, Έφυγε. μας είπε την ιδέα του και την έκανε. Μπορώ εγώ να ζητήσω από την καλεσμένη κάτι. Τι θέλεις κάνει. Έλα. Θέλω να κάνουμε ένα podcast με το Μέντε Φουέρτε. Δεν μπορώ, δεν Μπορείτε να μπορώ. τον πάρετε ένα τηλέφωνο. Να τον πάρω τηλέφωνο. Ναι. Μπορώ, Να φαντάζομαι. του πω ναι. Το ξέρω απ' έξω το τηλέφωνο του. Φέρτε ένα αυτό. Ένα Μέντε Φουέρτε να το δούμε, Το να κινητό διαβάσω. μου, πού να είναι άραγε. Εσύ θα ρωτάς. Εγώ γιατί πήρα Ναι, εγώ το ναι, εγώ Μέντε θα λέω Φουέρτε. Μέντε Φουέρτε. Όχι, εσύ πήρε το Μέντε Φουέρτε, θα μιλήσει εσύ μαζί του. Για βάλε. Ανοιχτή Θα βάζεις ακρόαση. ανοιχτή. Αλλά να του πείτε ότι είναι ανοιχτή η ακρόαση. Κοντά στο μικρόφωνο. Να του πούμε ότι Στο είναι. πλούσιο στήθος, κοντά. Έλα, μέντε φουέρτε. Γιώργο. Μέντε Φουέρτε λέμε. Μέντε φουέρτε λέμε μόνο. Ναι, ναι. Πείτε ότι τον παίρνετε σε ανοιχτή ακρόαση. Τον παίρνουμε σε ανοιχτή ακρόαση. Σας παίρνουμε. Σας παίρνουμε στον πληθυντικό. Πού είσαι? Μπορώ να του μιλήσω εγώ. Α, είσαι στο Μάξ. Βέβαια. Είναι εδώ πέρα ο κύριος Ψινάκης, ο οποίος μόνο Σε για παρακαλώ, σένα. μην μιλήσεις Εντάξει, καθόλου δεν λέω το τίποτα, πράγμα, δεν λέω δεν τίποτα, μέντε. δεν λέω τίποτα. Εδώ παρακαλώ. Είναι ο φίλος μου. Θέλω το φίλο μου. Μιλήσει στο φίλο μου. Α, τι κάνετε, είστε καλά. Γεια σας, κύριε Ηλία μου. Να σας πω, έχω πάθει οψύχωση με το όνομα σας. Σε όλη τη συνέντευξη φωνάζω Μέντε Φουέρτε, Μέντε Φουέρτε. Έχω τρελαθεί με το όνομα. Έχω απορριθμιστεί. Γιατί έτσι? Δεν μ' αρέσει πολύ το Μέντε Φουέρτε. Κάνει, δηλαδή το χορεύω κιόλας. Ωραία, ωραία. Να είστε καλά. Την Ανίτα πάει να τη συμπαθείτε. Πάρα πολύ. Τι θεωρείτε, ας πούμε, με μια μικρή φράση τη χαρακτηρίζει. Ακομπλεξάριστη. Αυτό παρά είναι. Ειδόλους. Αυτό παρά είναι. Άλλο. Θεάρα. Δεν ξέρω, εγώ τη γουστάρω, τη συμπαθώ. Ωραία. Τέλεια. Τα έβλεπα, δηλαδή όλα τα... Ναι. Για την Μαρία του Σολομού που ήρθε στη δικιά μας εκπομπή, εσύ σαν φίλος, ας πούμε, σαν γνωστός φίλος, οτιδήποτε είστε, ανησυχήσατε όταν θα έρθεις τις δύο τρελές? Αρκετά. Ειλικρινέστατος. Ο Μέντε Φουέρτε έχει μυαλό, αγάπη μου. Δεν είναι για αυτήν που ήρθε αψήφιστα. Αρκετά. Ναι. Ότι Αλλά τι. της είπα, Ποιοι ήταν οι φόβοι Ότι του τι μπορεί Μέντε? να γίνει. Μέντε Φουέρτε, ένα-ένα. Ότι τι μπορεί να γίνει, Μέντε Φουέρτε. Μέντε Φουέρτε, αρκεί να λέει αυτό. κάτι σαν αυτό που γίνεται τώρα, ας πούμε. Αυτό δεν είναι πολύ κακό. Εσείς ανησυχείτε για κάτι αρνητικό. Κι αν ναι, τι. Δεν ανησυχώ, γιατί τα βγάζει πέρα το κορίτσι αυτό. Αλλά Ναι, είστε αλλά δυσκολικοί. τι θα αντιμετώπιζε δηλαδή στη χειρότερη Μέντε Φουέρτε? Ήρθε έτσι. Εσάς τους δύο. Νομίζω δεν είστε εύκολοι. Γιατί δεν καλείς τον Μέντε Περίμενε, Φουέρτε? περίμενε. Γιατί δεν τον καλείς? Σου περνάω, Μέντε Φουέρτε.
Σου δίνω την Ανίτα με χορευτικό μεντεφουέρτε. Μεντεφουέρτε! Μίλα. Έλα, Γιώργο μου. Παρακαλώ. Τι καλησπέρα. κάνεις, καλά Καλή είσαι. χρονιά, με υγεία. Καλή χρονιά, αγάπη, με υγεία. Κοντά στο μικρόφωνο. Καταρχάς, να σου πω ότι σου ζητώ συγγνώμη για αυτό που σου συμβαίνει. Δεν σε ρωτήσαμε καν αν είσαι κάπου που μπορείς να μιλήσεις. Δεν σε ρωτήσαμε Στο αυτοκίνητο, να αν δω. επιθυμείς να μιλήσεις μαζί μας. Και αυτό είναι μια αγένεια εκ μέρους του Ηλία. Γι' αυτό θέλω να διαχωρίσω τη θέση μου και να σου πω ότι επίσης η Μαρία δεν έχει καμία σχέση με όλο αυτό. Ήταν του Ηλία. Πώς δεν έχει. Συνεχίζουμε το Πήρε, πρόγραμμα. αυτή πήρε τηλέφωνο. Πού το ξέρω το τηλέφωνο. Έλα ένα βράδυ. Ναι, γουστάρω. Και εγώ και ο Ηλίας, πολύ. Εγώ Ο Μεντεφουέρτε Ηλίας δεν έχει λέει. πάθει μια ψύχωση με το όνομά σου, με το Μεντεφουέρτε. Μας έχει ζαλίσει τον έρωτα, να φρύδια. πούμε. Έτσι, συνέχεια χορεύει και λέει Μεντεφουέρτε. Και, Σε όλη την εκπομπή, εξήγησε το. σε όλη την εκπομπή, ναι. Η Μαρία μας είπε ότι δεν έχετε σχέση τελικά, ότι είναι κάτι το οποίο δεν θέλει να του βάλει τίτλο. Δεν σας είπα ότι είναι έγκυος. Όχι. Εμείς πήραμε. Αυτό δεν είναι είδηση, είναι μεντεφουέρτε. Δεν μου το είπε ακόμα. Είναι αλήθεια αυτό? Ναι. Ωραία. Από σένα ή από κάποιον άλλο? Δεν μπορώ. Αυτό δεν το ξέρω. Ναι, ούτε εμείς. Μεντεφουέρτε είναι η ερώτηση. Βασικά είναι όλο Μεντεφουέρτε το Ναι, έργο, φου, έτσι. είναι Εγώ μόνο σας εύχομαι Μεντεφουέρτε. βασικά να είστε πολύ καλά με τη Μαρία. Νομίζω ότι ταιριάζετε πάρα πολύ. Και η σχέση σας να είναι όνομα. όπως γουστάρετε εσείς. Δεν μας ενδιαφέρει. Και θέλω να σου πω ότι χάρηκα πολύ που μιλήσαμε, Γιώργο μου. Αγόρι ή κορίτσι Να είστε μεντεφουέρτε. καλά, να είστε καλά. Και σε περιμένουμε στην εκπομπή. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ για την Είναι πρόσκληση. αγόρι ή κορίτσι το παιδί? Γεια στο φίλο μου τον Ηλία. Μεντεφουέρτε! Δεν ξέρουμε. Οκ. Δεν μας νοιάζει, δεν μας νοιάζουν αυτά. Δεν μας νοιάζει, δεν ξέρουμε κι Οκ. ακόμα. Θα σου στείλω και ένα δώρο, να ξέρεις. Μέσω Μαρίας, εντάξει. Εγώ θα τον ακολουθήσω στο Instagram, πες του, το μεντεφουέρτε. Επίσης, σε απειλεί Για να ο μάθω Ηλίας ότι θα σε λεπτομέρειες. ακολουθήσει στο Instagram. Εγώ τον ακολουθώ. Ωραία. Νάτσα. Follow back. Follow Το back. φιλέ. Ακολούθω στο Instagram το μεντεφουέρτε τώρα, να μου το δείξεις. Μεντεφουέρτε. Γεια σου Γιώργο μου, πάρ' τη Μαρία, φιλάκια. Γεια σας. Αυτά. Καλά, τώρα μην πείτε τα δικά του, μην εξαρτούμε. Εγώ Δεν θα- καλύφθηκα. Δεν θα πω τα δικά μας. Καληνύχτα. Καλό βράδυ. Θα τα πούμε, μωρέ, μες στην εβδομάδα. Κάποια να πιούμε στιγμή ένα καφέ. τηλεφωνηθείτε, Άντε, ναι. φιλάκι. Γεια. Τους πιάσατε όλους κορόιδο τώρα, δεν έχετε σχέση, Εντελώς. Δεν μπορώ, παιδιά. Το παιδί είναι φιλικά. Κοίταξε να δεις. Φέρ' το, χρυσέ μου άνθρωπε, φέρ' το μία ώρα. Μέντε φουέρτο, φέρ' το. Μεντεφουέρτε! Φέρ' το, Το Αλέξη είπες μου. λάθος. Τόση ώρα. Λοιπόν, Μα δεν του κάνεις νόημα του ανθρώπου. τόση ώρα κάνω νόημα. Τι και είναι δεν αυτό μ' αφήνεις. πάλι. Έλεος, Είναι ένα δώρο που θέλω να κάνουμε. Το κάνεις και εσύ και εγώ. Κάνετε δώρα. Αυτό που μου τα κάνει τελευταία στιγμή και δεν καταλαβαίνω τι μου Ηλία, μου αν γίνεται. καθόσου να ασχοληθείς λίγο με αυτή την εκπομπή, Δεν- ναι, θα μπορεί ήξερα. να μου το πεις, Αυτό αγαπητό το καμαρίνι, στέλνει ο γιατί δεν Ηλίας. βλέπω. Αγώτερα. Το στέλνει ο Πες μου τι. Ηλίας Ναι. στο Μέντε Φουέρτε. Μάλιστα. Πλάκα κάνει. Κάνεις δώρα σε ανθρώπους που δεν είναι καλεσμένοι χωρίς Μαρία να το μου, ξέρουν. πρώτη φορά τα ακούω και τώρα μου ήρθε. Α, πεθαίνω! Δεν είναι πολύ ωραίο. Πεθαίνω, αριστούργημα είναι. Είσαι εσύ. Είμαι εγώ. Δεν είναι τέλειο. Μεντεφουέρτε! Μαρία Σήκω Σολομού, πάνω. σ' Πες και εσύ, αγαπάμε, με το ευχαριστούμε τρία. για Με όλα. το τρία. 1, 2, 3. Μεντεφουέρτε! Το μέντε το δικό μου κι εγώ. Δεν μπορώ, Χριστέ μου, δηλαδή, θα τρελαθώ. Ότι θα του έκανες τέτοια λεζότα του Μέντε Φουέρτε. Καρέ, αυτό δεν είναι καλεσμένη Σολομού. Αυτό ναι, Είναι πες το ο μου. Καλά, Μέντε, δεν θα είναι καλεσμένος. όλο. Δεν το ξέραμε. Αγάπη μου, sorry. Αυτό το όνομα. 400 ευρώ νομίζω είναι καλό δίκιο. Για ψυχικό. Νομίζω πως ναι. Και Ούτε θα- για επίσκεψη γιατρού δεν φτάνει, κυρία μου. Αν υπάρχει- Αφήστε ένα τηλέφωνο στην παραγωγή, το Ιδιοκτήτης. τηλέφωνό σας, ώστε Ναι, ναι. αν ακούσει κάποιος τηλεθεατής που θέλει να νοικιάσει τη σπιταρόνα στο ψυχικό με 400 ευρώ, θα σας πάρει τηλέφωνο. Και αν σας πάρει τηλέφωνο, σφυρίχτε μας κλέφτικα. Και πάει ο άντρας μου παντού μαζί του σαν κοράκι. Κουβαλάνε φέρετρα, έρχονται νεκροφόρες, μπαίνουν, βγαίνουν στα νεκροταφεία. Με κηδείες, ό,τι είναι με κηδείες, αν είναι Δεν είσαι δυνατόν. κατάλληλη να το λύσεις. Εσύ δεν έχεις βάλει να πάρει τηλέφωνο. Όχι, όχι, στο αρχίσω. Πια κοιμάται ανάσκελα με τα χέρια διπλωμένα. Μας δουλεύετε. Μαντάμ, κάντε μας τη χάρη τώρα. Όχι κυρία Εμάς μου, βρήκατε. καταλαβαίνετε την τρομάρα που πήρε όταν ξύπνησα ένα βράδυ να πάω στην τουαλέτα και τον είδα έτσι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια Από σας. πού μας παίρνετε, Από Αττική.
Από Αττική. Ποια είστε? Με λένε Αλεξάνδρα. Για πες ρε εσύ Αλεξάνδρα, γιατί μας καλείς? Έχω ένα πολύ σοβαρό θέμα. Θέλω να νοικιάσω ένα σπίτι και ψάχνω εδώ και ένα χρόνο και δεν έχω βρει. Και σας πήρα μήπως εσείς που έχετε γνωριμίες μπορείτε να με βοηθήσετε. Ψάχνετε να νοικιάσετε σπίτι? Ναι. Και σκεφτήκατε να πάρετε εμάς τηλέφωνο? Ναι, γιατί όχι. Α, Ξέρετε τι, εγώ διάβασα. Ξέρετε γιατί σημαίνει αυτό? Γιατί όλοι τα δίνουν B&B, πώς το λένε. Airbnb. Και δεν τους συμφέρει να τα δίνουν για ενίκιο και υπάρχει μεγάλη τέτοια στην αγορά. Ακριβώς. Το ξέρετε κι εσείς, γιατί εμένα μου το είπανε. Βέβαια, ναι. Ναι, τι σπίτι... Ναι, για κάτσε μπορεί να βρούμε. Ναι, πού θέλετε το σπίτι? Κοιτάξτε να δείτε, θέλω σε μια ωραία περιοχή, ας πούμε, σαν το Ψυχικό. Ναι. Φραγκάτι βλέπω. Διαθέτω και τα χρήματα, 400 ευρώ νομίζω είναι καλό ενίκιο. Για ψυχικό? Νομίζω πως ναι. Και Ούτε για επίσκεψη γιατρού δεν φτάνει, κυρία μου. 400 ευρώ. Πόσα τετραγωνικά το Δεν θέλει? ακούω και καλά. Τετραγωνικά τώρα να σας πω πάνω από 80, να έχει 2 προδομάτια. Στο Ψυχικό, μαντάμ, θέλετε πάνω από 80 με 400 ευρώ πουλά το μηνά? Κοιτάξτε, 400 ευρώ είναι ένας μισθός στην Ελλάδα, δεν είναι και λίγα λεφτά. Δεν αμφιβάλλω, απλά μπορείτε να μετακινηθείτε σε μια άλλη περιοχή που μπορεί να είναι καλύτερη. Πιο μετακινήσιμη. Πιο εύκολη η ενοικίαση για τον budget αυτό. Έχω ακούσει ανθρώπους που βρίσκουν προσφορές. Ωραία, εσείς καλά κάνετε και το λέτε, διότι μπορεί να ακουστεί και κάποιος να καλέσει. Ακριβώς, ναι. Θα ήθελα να είναι μια καινούργια πολυκατοικία. Ναι. Και να έχω και ένα πάρκινγκ, γιατί έχω και καινούργιο αυτοκίνητο. Ναι. Και να είναι κοντά σε σούπερ μάρκετ για να μπορώ να εξυπηρετούμε καλύτερα από τις Μάλιστα. Ωραία, θα το λάβουμε υπόψη και αν έχουμε ζήτηση θα σας καλέσουμε. Να σας ρωτήσω, να κάνω μια ερώτηση, παρακαλώ. Ναι. Εσείς από πού μάθατε τις τιμές αυτές ότι υπάρχουν τέτοιες ευκαιρίες? Ακούω από τις Εκεί που τα ακούτε δεν παίρνετε, γιατί εμείς δεν έχουμε ιδέα. Είπα να δοκιμάσω και σε εσάς. Ναι, εντάξει, ακούστηκε το μήνυμα. Ναι, ακούστηκε. Ελήφθη το μήνυμα και αν υπάρχει... Αφήστε ένα τηλέφωνο στην παραγωγή, το τηλέφωνό σας, ώστε αν ακούσει κάποιος τηλεθεατής που θέλει να νοικιάσει τη Σμιταρόνα στο Ψυχικό με 400 ευρώ, θα σας πάρει τηλέφωνο. Και αν σας πάρει τηλέφωνο, σφυρίχτε μας κλέφτηκα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Θαυμάζω αυτούς που σφυρίζουν. Αυτούς που σφυρίζουν, τους θαυμάζω. Κι εγώ. Εγώ δεν μπορώ να σφυρίξω. Ποτέ δεν σφύριξα. Ούτε κάνει και ακούγεται στην πέρα ραχούλα. Έχουμε γραμμή, πάμε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, είμαι η Καλλιόπη. Από πού μας παίρνετε? Βασικό. Από Τρίπολη. Ωραία. Τρίπολη, υπέροχη πόλη. Έλα, Καλλιόπη. Είμαι 58 ετών. Ωραία. Ναι. Και ενώ ήταν όλα μια χαρά στη ζωή μου, ήρθε ο άντρας μου τώρα στα γεράματα να με ταράξει. Τι έγινε, Καλλιόπη? Κέρατο? Όχι. Ακόμα χειρότερα. Με τον άντρα μου είμαστε παντρεμένοι 20 χρόνια κοντά. Μάλιστα. Είμαστε καλά, περνάμε καλά, έχουμε μια ήρεμη ζωή. Ο άντρας μου πέρυσι βγήκε στη σύνταξη. Μάλιστα. Και ενώ στην αρχή ήταν πολύ χαρούμενος που επιτέλους θα ξεκουραστεί και θα απολαύσει τη ζωή του, τους τελευταίους μήνες έχει πέσει σε κατάθλιψη. Λογικό είναι. Γιατί όμως? Γιατί βαριόταν, δεν ήξερε τι να κάνει, πώς να περάσει τη μέρα του. Το έχει μετανιώσει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εγώ εν τω μεταξύ, επειδή δουλεύω ακόμα, τον άφηνα πολλές ώρες μόνο του το πρωί και δεν άντεχε. Ναι. Γι' αυτό αποφάσισε πριν 2 εβδομάδες να πηγαίνει να κάθεται με το φίλο του στην επιχείρηση που έχει και να περνάει την ώρα του. Το πρόβλημα είναι πως ο φίλος του έχει γραφείο τελετών. Τέλεια. Και τέλεια το λέτε εσείς. Ναι, να δείτε εγώ τι τραβάω τώρα. Ναι, και τι διαφορά έχει από τώρα, έχει άλλη δουλειά δηλαδή? Και πάει ο άντρας μου παντού μαζί του σαν κοράκι. Κουβαλάνε φέρετρα, έρχονται νεκροφόρες, μπαίνουν, βγαίνουν στα νεκροταφεία. Με κηδείες, ό,τι είναι με κηδείες, αν είναι δυνατόν. Δεν είσαι κατάλληλη να το λύσεις. Εσύ δεν έχεις βάλει να πάρει τηλέφωνο? Όχι, στο αρχίσω. Δεν μπορούσε να μας βρει τίποτα χειρότερο. Από την πρώτη κιόλας μέρα που πήγε εκεί δεν αντέχω ούτε να τον βλέπω. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι, γουστάρει? Γουστάρει. Εκείνος γουστάρει. Βέβαια γουστάρει. Τι γουστάρει δηλαδή? Κηδείες, πτώματα, φέρετρα. Ότι περνάει την ώρα του ευχάριστα. Περνάει την ώρα του ευχάριστα. Δηλαδή πάει κάθε μέρα στο...
Κάθε μέρα, βέβαια, κάθε μέρα. Και το βλέπει όλο το έργο. Το βλέπει όλο το έργο. Αρχή, μέση, τέλος. Το βλέπει δυστυχώς. Το βλέπει δυστυχώς. Και έρχεται στο σπίτι και σου λέει έγινε αυτό σήμερα και το άλλο. Δυστυχώς. Τι δουλειά έκανε ο άντρας σας? Καταρχήν, δημόσιος υπάλληλος ήταν, κυρία μου. Ήταν μια χαρά στο γραφείο του με τα ρούχα του, τα ωραία. Τώρα μπαίνει στο σπίτι και μυρίζουν τα ρούχα του. Δεν θέλει ούτε να μ' αγγίζει. Τι εννοείται μυρίζουν? Μυρίζουν. Πώς μυρίζουν από τις κηδείες? Κυριά και τα κεριά, τα λιβάνια, όλα αυτά μυρίζουν. Καλά, μπορεί να αυτό λύνεται, γιατί τα δίνεται σπίτι, φοράει μια άλλη αλλαξιά και μπαίνει. Τώρα είναι ότι μυρίζουν τα ρούχα του ή ότι σου φέρει όλο το κλίμα αυτό, ρε παιδί μου, στο σπίτι? Αυτό δεν είναι? Τι μυρίζουν τα ρούχα? Δεν μυρίζει το θανατηλίκι μυρίζει. Πω, τι συζητάω τώρα. Ναι, γι' αυτό σου λέω δεν είσαι κατάλληλη. Ναι. Αφήστε που με αυτά τα χέρια κουβαλάει ανθρώπους στην τελευταία τους κατοικία. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν μπορώ, δεν το αντέχω. Να σας πω, αυτός περνάει καλά. Βέβαια, για να το κάνει να μου πείτε. Πολύ γουστάρι, δεν ακούς τι γίνεται. Είναι σε event κάθε μέρα. Το αποκορύφωμα, ξέρετε ποιο είναι? Έχουμε και αποκορύφωμα. Για πείτε. Πια κοιμάται ανάσκελα με τα χέρια διπλωμένα. Μας δουλεύετε. Μαντάμ, κάντε μας τη χάρη τώρα. Όχι, κυρία μου, καταλαβαίνετε την τρομάρα που πήρα όταν ξύπνησα ένα βράδυ να πάω στην τουαλέτα και τον είδα έτσι. Κοίταξε, έχει ταυτιστεί απόλυτα με το αντικείμενο της καινούριας του εργασίας. Είναι εγώ τι να κάνω, τρομερός επαγγελματίας. Όλα αυτά τα χρόνια νομίζω ότι πραγματικά τον έχει χάσει η υπηρεσία τελετών. Κρίμα δηλαδή που δεν είχε από την αρχή ξεκινήσει αυτό το επάγγελμα και θα είχε διαπρέψει. Τώρα από εδώ και πέρα νομίζω ότι είναι θέμα, ξέρεις, κάτι έκρυβε ο άντρας σου μέσα του που δεν το ήξερες. Στο σεξ σας έχει ζητήσει ποτέ να κάνετε σεξ εφαίρετρο και τέτοια, τα γνωστά? Αν είναι δυνατόν. Όχι, καλέ, τι να Καλά, περίμενα, σε λίγο έρχεται και αυτό. Δεν θα το δεχόμουν με τίποτα αυτό. Τι λέτε τώρα? Δεν είναι αργά. Δεν το έχετε κάνει κι άλλη φορά? Αν δεν το έχετε κάνει, μια φορά μπορείτε να το δοκιμάσετε. Τι λέτε τώρα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μου φτάνει όλο αυτό που είναι όλη την ημέρα με κηδείες και με φέρετρα, να μου φέρει και φέρετρο στο σπίτι? Όχι στο σπίτι, μπορεί να το κάνετε στο γραφείο μια ξεπέτα. Λοιπόν, νομίζω φτάνει, παιδιά, το κλίμα αυτό εδώ πέρα, έτσι. Λέω, ρε παιδί μου, λέω, εναλλακτική. Και το κάνει ως χόμπι, δεν πληρώνεται. Α, κακός. Γεια σας, γεια σας. Δεν νομίζω, η κυρία Πάνια. Τίποτα, μαντάμ, τι να κάνετε, τι να κάνετε τώρα, τι να κάνετε. Τι να κάνετε, τι μπορείτε να κάνετε? Αν ο άνθρωπος τέρπεται από αυτού του είδους την απασχόληση, δεν νομίζω ότι μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο. Να τον χωρίσω, τι να κάνω? Εγώ θα είχα φύγει χιλιόμετρα. Γιατί, παιδί μου, τι σε νοιάζει? Θα κάνω τι, ρε φίλε, με έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει κάτι το οποίο εμένα δεν μ' αρέσει? Μα τι σε νοιάζει, δεν το κάνει μαζί. Επίσης είναι 20 χρόνια μαζί, φτάνει. Δηλαδή πόσα χρόνια είναι οι άνθρωποι μαζί? Κάποιοι πρέπει να χωρίζουν και όλες οι άνθρωποι. Απόλυτα, με καταλαβαίνετε. Τίποτα, χωρίζεις. Κοίτα που τα βρήκες. 20 χρόνια τώρα με τον ίδιο άνθρωπο. Άρχισε τώρα να βγάζει πρόβλημα ο άνθρωπος για αυτήν. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Άρχισε να βγαίνει το πρόβλημα. Ή θα πρέπει να ταυτιστεί με τον ταραβέρι αυτό. Δεν γουστάρει, λέμε. Με τίποτα. Τότε γεια σας. Λαμινόρε. Άντε, γεια, ζωή σε λόγους σας. Ευχαριστώ. Γεια σας.